Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο Natalie's Cozy Land. Λοιπόν, για σήμερα σας έχω ένα DIY βίντεο. Ένα από αυτά τα βίντεο που ξέρω ότι σας αρέσουν πάρα πολύ και μου τα ζητάτε συνέχεια. Είχαμε και πολύ καιρό να κάνουμε DIY, οπότε ελπίζω αυτό να σας αρέσει. Έφτιαξα λοιπόν τσαντάκια για τη μέση. Σκέφτηκα ότι είναι μια πολύ ωραία ιδέα να κάνουμε τσαντάκια για τη μέση, γιατί είναι trend φέτος και τα βλέπω πάρα πολύ. Οπότε είπα, γιατί να μην φτιάξουμε και το δικό μας τσαντάκι. Σίγουρα θα χρειαστείτε μια ζώνη, μια λεπτή έτσι φτηνή ζώνη. Μπορεί να έχετε και ήδη και θα χρειαστείτε και ένα κομμάτι δέρματος, ή δέρμα ή τεχνητό δέρμα, ό,τι εσείς θέλετε. Εγώ είχα αγοράσει κάποια ρετάλια δέρματος πριν από πολλά χρόνια από ένα online μαγαζί και ήταν ευκαιρία λοιπόν να τα χρησιμοποιήσω κιόλας, γιατί δεν τα είχα χρησιμοποιήσει πολλά από αυτά. Μου είχαν στείλει ένα πακέτο έτσι με πιο μικρά, πιο μεγάλα, με διάφορα κομμάτια και πολλά από αυτά μου είχαν μείνει. Οπότε ήταν ευκαιρία για να τα χρησιμοποιήσω. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι, like στο βίντεο, να πατήσετε το καμπανάκι για να παίρνετε ειδοποιήσεις για όλα μου τα νέα βίντεο. Και πάμε λοιπόν να το δούμε. Ξεκινάω φτιάχνοντας ένα πατρόν για το τσαντάκι φάκελου. Κάνω ένα ορθογώνιο περίπου 18x10 και σχεδιάζω και τις πλευρές που θα κλείσουν. Χρησιμοποιώ ένα διακορευτή για να κάνω τρύπα. Δοκιμάζω στο χαρτόνι για να δω αν είναι εντάξει το σχέδιό μου πριν περάσω στο δέρμα. Κάνω το σχέδιο και το κόβω με ένα ψαλίδι. Με ένα κοπίδι κάνω 2 ανοίγματα στην πίσω πλευρά της τσάντας. Χρησιμοποιώ το διακορευτή για να ανοίξω τις τρύπες στο δέρμα. Αν έχετε και το εργαλείο που κάνει τρύπες στο δέρμα, σίγουρα είναι καλύτερο. Βάζω το βιδωτό τρουκ και κάνω και την τελευταία τρύπα. Περνάω μια λεπτή ζώνη από την πίσω πλευρά. Για το άλλο τσαντάκι χρησιμοποίησα πιο σκληρό δέρμα. Αφού το κόψω στο μέγεθος που θέλω, κολλάω τις 2 πλευρές με βενζινόκολλα. Βάζω κλιπς για να κολλήσει καλύτερα. Κάνω και πάλι τρύπα και περνάω το βιδωτό τρουκ.
Καλό είναι να κάνετε τα ανοίγματα πριν την κόλληση, όπως το πρώτο τσαντάκι. Εγώ το ξέχασα και τα έκανα στο τέλος. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο, να πήρατε ιδέες για το πώς μπορείτε να φτιάξετε το δικό σας μοναδικό τσαντάκι μέσης. Αν φτιάξετε κι εσείς κάποιο από αυτά, στείλτε το μου σε φωτογραφία ή στο Instagram ή στο Facebook για να το δω, θα χαρώ πάρα πολύ. Γράψτε μου επίσης στα σχόλια ποιος από τους δύο τρόπους που τα φτιάξαμε σας άρεσε περισσότερο, τι λέτε. Να μην ξεχάσετε φυσικά να κάνετε subscribe στο κανάλι, like στο βίντεο και να πατήσετε το καμπανάκι για να παίρνετε ειδοποιήσεις για όλα μου τα νέα βίντεο. Να είστε καλά, να φτιάχνετε πολλά όμορφα πράγματα και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.